Γνωστό. Πάρε αυτό. Έλα θεία μετά. Τραβάω βίντεο. Πού είναι το αγόρι μου? Πού είναι το αγόρι μου καλέ? Αυτό το κάνουν παντού όμως πριν γίνει η εφή. Ναι. Οι ελεύθερες, ναι. Οι ελεύθερες. Οι ελεύθερες. Να, η Ρούλα τώρα δεν ξέρω. Οι ελεύθερες. Το είπες πολλές φορές. Σε ακούσαμε. Το είπες πολλές φορές. Σε παντρεύσεις. Τα αγόρια γιατί είναι εδώ μέσα? Δεν κάνει να παντρεμένη, δεν γίνεται να βάλει. Παντρεμένη. Έκανε πολιτικό Ναι, αλλά ο Νιανιανός γιατί είναι μέσα. Ο Νιανιανός γιατί είναι μέσα. Δανειανός δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Και ο Δαμιανός πρέπει να θέλει να το βάλει. Θέλει να σε Για τώρα όλοι οι άντρες και γυναικεία ντύνονται. Έγινε μόνο. Παναγία μου και Χριστέ. Θα βάλεις τον ηθικό, φαντάζεσαι. Μια χαρά ντυνόμαστε. Καναρούς, καναμέντο. Τα βλέπεις όλοι ντύνονται, το κοροϊδεύουν και ντύνονται. Σιγούλα μου. Ντύνονται κοροϊδεύοντας, όχι αλλιώς, μην το πάρουμε κι αλλιώς. 100 ώρες για να... Ρούλα. Το μωρό σου βγάζω, μωρέ. Με τραβάς εμένα, δεν έχω φωτογένειες. Έλα, αγάπη μου. Με χάλια. Τώρα σε παίρνω αμφάς. Το βίντεο σε τραβάει. Αμφάς σε παίρνω. Γι' αυτό την πάει με χάλια. Δεν καταλαβαίνει. Κοίταξε στο γαμπρό, θα δείξω εγώ. Χαζί. Έτσι. Ρούλα κράτα κόντρα. Λες να βρούμε κανέναν αύριο στο Πού γλέντι. να το βρεις, μωρέ, δεν υπάρχουν. Η μισή είναι παντρεμένη και άλλη μισή Μπορεί μαλάκες. από το μέρος του γαμπρού να έχει κανέναν. Η μισή είναι παντρεμένη και άλλη μισή μαλάκες. Άμι δει το εμένα το έτσι ο Γιάννης. Το Ολυμπιάντη. Έπρεπε ο Γιάννης να είναι εδώ, Ρούλα. Εδώ έξω είναι. Θα σε δει τότε. Κράτα τις άκρες. Μαμά ή γιαγιά. Κράτα. Γιαγιά. Δέσε. Δέσε. Μα μόνο η δεφούλα μου το βάλει. Wow, τι ώρες πάει. Ποιο. Καλά, η Ανδρούλα πιο πολύ στήθος έχει. Τι έχω. Πιο πολύ στήθος, όχι. Πλάκα παλιά. Ναι. Τι πιο πολύ έγκυος είναι. Βρέγγιος είναι, αλλά το στήθος βλέπω εγώ τώρα. Δεν είναι πιο πολύ, ρε παιδιά. Καμιά καρφίτσα βάλετε εκεί πέρα λίγο έτσι, πιάστε το. Πω, Ανθούλα, αύριο, Ανθούλα. Αύριο πρέπει να μην ακουμπάει αυτό κάτω. Περίμενε, ναι, αυτή Θα το η ουρά. κρατήσει, θα το κρατήσει η Ρούλα. Κάτσε, κάπου έχει γατζάκι να το πιάσουμε αυτό. Αλλά πούντο. Είδες που πρέπει από τώρα να τα κάνεις. Το Να γατζάκι. δες εδώ, τσακ. Είπε θα με πάρει. Εδώ κάτω είναι. Το ψάχνω. Όχι στη μέση είναι νομίζω. Ένα στη μέση και από κάτω κάτω. Να, Δεν θα φαίνεται το πιάσω. Α, μπράβο. Μη φύγεις, περίμενε σε βγάλω φωτό. Δεν έφυγα. Άντε γιατί θα χάσω. Δεν είναι ξύλωμα. Και εγώ δεν Θα στάθηκα. σκάσεις κιόλας. Πω, Ρούλα, για να λέει Ρούλα θα σκάσω, φαντάζομαι. Εντάξει, να κάνει τον ηφικό στη ρούλα κάνει και σε σένα πολλά. Κάπου έχει. Δεν πρέπει να είναι, πρέπει να είναι κάπου πάνω από την πάνω πλευρά. Πλάκα, στα πόσα είσαι τώρα, ρε Ανθούλα. Ακόμα εδώ πάνω ήταν. Ανθούλα, Έλα θα στα πόσα είσαι τώρα. Στον 7ο μήνα, 8ο. Το πάνω στη μέση. Σιγά ρε, 6ο. αύριο γεννάει. Φαντάζεσαι στη μέση. Αυτό το ήταν εμένα. Πού είναι αυτή. Κάπου παραπάνω πρέπει να είναι. Αυτό ψάχνω πού είναι. Τι δεν πάμε να αφήσω πώς είναι κάτι. Σίγουρα πιάνετε. Ναι, Να ρε. το, να το, να το. Όχι, αυτό είναι Α, σχέδιο. είναι σχέδιο. Είπα κι εγώ. Έτσι δεν θα φαίνεται ρε. Δεν θα φαίνεται έτσι. Δεν είναι τόσο πολύ. Ας το λίγο κάτω. Δεν είναι τόσο θα μεγάλη φαίνεται η η κάμερα, ουρά. έβγαλα αυτό Είναι εδώ. μικρή. Οπότε κάπου εδώ πέρα είναι. Πάνε εδώ. Και δεν πρόλαβες, το φόρεσε η κόρη σου. Πάει και χάσε. Αν τώρα το φοράει η Τώρα το ελεύθερη, είδα. Τι έγινε. Ψάχνουμε το... Κράκ, ακούγονται στα δικά μου. Έχει ένα κουμπάκι μήτερ. Αυτό ψάχναμε. Το βρήκαμε όμως. Τώρα γίνω εγώ. Γέννησες τώρα, έλα. Παράσταση ανοίγει. Ο Ευγένης Ανάψτε περίμενε. και εκείνα τα φώτα. Μαμά, Για άλλο πράγμα μισό. Δεν έχω. Γύρνα Ρούλα από εδώ. έφεγε τσατζίκι. Γύρνα Ρούλα. Αυτό δεν έσφυγε άλλο, παιδιά. Το πάμε. Γύρνα με, γύρνα. Όχι άλλο. Όχι άλλο. Μην βγάζετε και εμένα. Δεν λάβω τσέβγαλα. Πάρ' τα μαλλιά πίσω. Πάρ' τα μαλλιά. Με τα μαλλιά πίσω. Πάνε κατά εκεί πίσω, πίσω πάνε. Μπράβο, πολύ ωραία.
και μια στροφή. Έτσι, έτσι. Σιγά σιγά, Πολύ σιγά ωραίο. σιγά. Σιγά. Ναι, δεν πες πως για να κοντά. Πολύ όμορφο είναι πάρα. Άντε, σιγά σιγά βγες, αλλά να μην στέλνετε κάτω. Α, μπράβο, έτσι. Θέλω να φορέσω και παπούτσια. Κράτα το έτσι, κράτα το έτσι, από εκεί. Από κάτω κράτα το. Και λίγο από εδώ. Με τις κάρτες θα βγει. Εκεί. Για εκεί το αφήσω. Ωραία, δεν ακουμπάει, φύγε. Άντε. Θα βγεις έξω. Θα βγει έξω να Δεν το δει. έχουμε. Ναι. Και κανονικά πρέπει να χορευτεί, το χορέψω το κολυμπικό. Μην με κάνεις μένα. Βίντεο σε βγάζουν. Εσύ. Με το τέτοιο. Θα βγαίνεις λοιπόν. Φύγε πιο έξω, Ρούλα. Γέλα και πίσω. Θα φύγει να πούν όλα έξω. Δεν χορεύω ποτέ. Αυτή το χαίρετε, το Να πάει πιο. Ωραία την πήγε, Μαρία. Ωραία την πήγε. Μπράβο το κορίτσι μου. Ωραία την πήγε, πολύ ωραία την πήγε. Ρούλα μου είσαι πολύ όμορφη κούκλα. Ρούλα, έτσι, μπράβο, μπράβο. Κρατάει το κρατάει. Πολύ το σηκώνει. Δεν πειράζει. Κουράστηκε. Άντε, άλλη σειρά τώρα. Άλλη ελεύθερη. Πες του να πάει μια. Πες του να πάει μια. Βίντεο τραβάω, αγάπη μου. Το ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω. Και να δω και τι γίνεται. Πού είσαι, μωρή, σε βλέπω, δεν σε βλέπω. Ναι. Πιάσε την αστεράτη σου. Την αστεράτη σου, Αστεράτη. Ναι. Ωραία. Θα δεν το βάλω εγώ στο Facebook. Και δεν το βάζεις και εσύ. Α, μπράβο. Γιατί αν δεν το